Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα θα ανοίγουμε το Tech Sticker Collection, το 3-pack blister από Paldean Fates, δηλαδή με το Shiny Fido. Αν έχετε δει και το άλλο βίντεο. Και έτσι ανοίχτηκε και το άλλο σχεδόν. Το sticker μας, η promo κάρτα μας, το Shiny Fido. Θα αφήσω βασικά εδώ το sticker γιατί είναι καλύτερα. Ο κωδικός και 3 σακουλάκια με τον Shiny Cerulege Icon, I guess. Γιατί όλα έχουν κάνει την ίδια εικόνα. Αυτό δεν μου έχει τύχει ποτέ. Λέτε να είναι τα καλύτερα packs που έχω ανοίξει ποτέ, γιατί έχουν την ίδια κάρτα. Θα δούμε. Και πάμε. Dark Energy, έτσι είχε αρχίσει και το όνομα. Νεμόνα. Charmander, αυτά τα χρειάζομαι. Και Rare Candies είναι μια χαρά καλές κάρτες για playable TCG. Thundermouse, Primeape, Artazon, Lantern, Reverse Holo Zubat, Reverse Holo Thundermouse και Great Tuskex. Άλλη μια νέα κάρτα. Είναι και πολύ ωραία, είναι Ancient. Δεν ξέρω αν είναι καλό για deck, γιατί μόλις τώρα βγήκε η κατηγορία, όχι κάτι άλλο. Και δεν ξέρω αν είναι πολύ καλό σε κάνα καλό deck αυτή τη στιγμή. Και Grass Energy, Chimecho, Ghastly, Paldean Students, Barboach, Iono, της Iono φέρουμε, Kilowattles, Kirlia, Shiny Smoliv, Reverse και Illustration Rare Wagtrio και ένα Holo Annihilate. Κοιτάξτε τι ωραία κάρτα το Shiny Smoliv και Shiny Wagtrio. Αυτές εδώ είναι πολύ ωραίες κάρτες. Θα σας προτείνω να ανοίξετε Paldean Fates. Τα pull rates είναι πολύ υψηλά. Στο προηγούμενο κάθε σακουλάκι σπάνια, οπότε τα pull rates είναι μεγάλα. Και γι' αυτό αν θέλετε να βρείτε κάρτες ή να ανοίξετε σακουλάκια, ανοίξτε Paldean Fates. Water Energy, Ghastly, Paldean Students, Fido, Hunter, Lantern, Oinkologne, Clive, Shiny Espathra EX, Mimikyu Reverse Holo και Mabosstiff. Να, αυτό λέω, κάθε σακουλάκι σπάνια. Κοιτάξτε τι ωραία κάρτα είναι. Πάει από το προηγούμενο. Πάει μαζί. Είναι η ίδια κάρτα. Απλά με διαφορετικό art και το ένα είναι shiny. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο ή απλά ένα βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά.